Φίλοι και φίλες, γεια σας. Το «Ακούμπησε την αλήθεια» είναι ένα καινούριο κανάλι που κάνει τα πρώτα παρθενικά βήματά του. Και με τη βοήθεια του Θεού και με τη δική σας θα είμαι κοντά σας να τα λέμε. Σας ευχαριστώ όλους εκ των προτέρων. Και ξεκινάω με μια αφήγηση. Ο χρόνος στείνει το σκηνικό. Η μοίρα γράφει το σενάριο. Αλλά μόνο εμείς μπορούμε να διαλέξουμε τον χαρακτήρα μας. Κάποιοι γκρινιάζουν επειδή τα τριαντάφυλλα έχουν αγκάθια. Εγώ είμαι ευγνώμων που τα αγκάθια έχουν τριαντάφυλλα. Θα σας πω παρακάτω μια διδακτική ιστορία που πρέπει να μας προβληματίσει για τη στάση μας απέναντι στη ζωή. Κάποτε, πριν πολλά χρόνια, ζούσε σε ένα χωριό ένας φτωχός αγρότης με το γιο του. Μοναδική περιουσία του, εκτός από τη γη και το μικρό αχυρένιο καλύβι του, ήταν ένα άλογο που του είχε κληρονομήσει από τον πατέρα του. Αυτή ήταν η μοίρα του και την είχε αποδεχτεί. Μια μέρα το άλογο εξαφανίστηκε και ο άνθρωπος αναγκάστηκε να οργώσει τη γη μόνος του. Οι γείτονες που τον σέβονταν πολύ λόγω της εντιμότητας και της εργατικότητάς του έσπευσαν στο σπίτι του για να εκφράσουν τη συμπαράστασή τους για την κακή του μοίρα. Εκείνος τους ευχαρίστησε για την επίσκεψη και τους ρώτησε όμως: «Πώς ξέρετε ότι αυτό που μου συνέβη ήταν καταστροφή στη ζωή μου?» Κάποιος σχολίασε χαμηλόφωνα σε έναν φίλο του: «Αρνείται να δεχτεί την πραγματικότητα. Ας τον αφήσουμε να νομίζει ό,τι θέλει, εφόσον δεν στεναχωριέται». Έφυγαν λοιπόν οι γείτονες, προσποιούμενοι ότι είχαν συμφωνήσει μαζί του. Ο χαρακτήρας κάθε ανθρώπου είναι η μοίρα του. Μια εβδομάδα αργότερα το άλογο επέστρεψε στο στάβλο. Δεν ήταν μόνο του. Είχε φέρει παρέα του και μια φοράδα. Όταν το έμαθαν αυτό οι χωρικοί, αναστατωμένοι γιατί κατάλαβαν την απάντηση του χωρικού, πήγαν ξανά στο σπίτι του για να το συγχαρούν για την τύχη του και την καλή του μοίρα. Παλιά είχες μόνο ένα άλογο, τώρα απέκτησες 2. «Συγχαρητήρια», είπαν. «Ευχαριστώ για την επίσκεψη και για τη συμπαράστασή σας», τους απάντησε. «Πώς ξέρετε όμως ότι αυτό που μου συνέβη είναι ευλογία για τη ζωή μου?» Αμήχανοι και φοβούμενοι ότι ο άνθρωπος τα είχε χαμένα, οι γείτονες έφυγαν σκολιάζοντας. «Λέτε ο άνθρωπος να μην κατάλαβε ότι ο Θεός του έστειλε ένα δώρο?» Η μοίρα οδηγεί εκείνον που την ακολουθεί και σέρνει εκείνον που αντιστέκεται. Ένα μήνα αργότερα ο γιος του χωρικού αποφάσισε να δαμάσει τη φοράδα. Το ζώο όμως πήδηξε απότομα και το αγόρι έπεσε άσχημα και έσπασε το πόδι του. Έτρεξαν οι γείτονες ξανά στο σπίτι του χωρικού με δώρα και τον τραυματισμένο νεαρό. Ο επικεφαλής του χωριού με επισημότητα μετέφερε τα συλληπιτήρια στον πατέρα, λέγοντας ότι όλοι είχαν στεναχωρηθεί με τα συμβάντα. Ο άνθρωπος τους ευχαρίστησε για τη στοργή όλων. Τους ρώτησε όμως: «Πώς μπορείτε να ξέρετε αν τα συμβάντα αυτά ήταν από κακή μοίρα και ήταν καταστροφή για τη ζωή μου?» Αυτά τα λόγια τους άφησαν όλους άναυδους. Κανείς δεν είχε την παραμικρή αμφιβολία ότι το ατύχημα με το παιδί είναι αληθινή τραγωδία. Φεύγοντας από το σπίτι του χωρικού, έλεγε ο ένας στον άλλον: «Ο άνθρωπος πάει,
Τρελάθηκε. Ο μοναχογιός του κινδυνεύει να μείνει ανάπηρος για πάντα και εκείνος αμφιβάλλει αν τα συμβάντα ήταν καταστροφή. Η φιλοσοφία χάρισε την ετοιμότητα να αντιμετωπίσω οποιαδήποτε στροφή της μοίρας, έλεγε. Πέρασαν μερικοί μήνες και τότε κηρύχθηκε πόλεμος. Οι αγγελιοφόροι διέσχισαν όλη τη χώρα ψάχνοντας ικανούς νέους για το μέτωπο. Στο χωριό επιστράτευσαν όλους τους νέους, εκτός από το γιο του χωρικού που είχε σπασμένο το πόδι. Κανείς νέος δεν γύρισε ζωντανός. Ο γιος του χωρικού ανάρρωσε. Τα δύο ζώα έκαναν μικρά που πουλήθηκαν σε πολύ καλή τιμή. Τώρα ήταν η σειρά του χωρικού να επισκεφτεί τους γείτονές του και να τους συμπαρασταθεί όπως του είχαν συμπαρασταθεί και εκείνοι κάθε στιγμή. Όταν κάποιος του παραπονιόταν, ο χωρικός του έλεγε «Πώς ξέρεις αν πρόκειται για καταστροφή?» Αν κάποιος χαιρόταν πολύ, εκείνος το ρωτούσε «Πώς ξέρεις αν πρόκειται για ευλογία?» Οι άνθρωποι εκείνου του χωριού κατάλαβαν ότι πέρα από τα φαινόμενα η ζωή κρύβει μέσα τις άλλες σημασίες. Η τύχη, η καλή ή η κακή μοίρα δεν είναι αυτή που φαίνεται με την πρώτη ματιά. Δεν υπάρχουν συμπτώσεις ούτε στη ζωή ούτε στη μοίρα κάποιου. Ο άνθρωπος φτιάχνει το πεπρωμένο του.